Καθώς διερχόμαστε τις τελευταίες ώρες του 2023, ένα σύντομο σχολιασμός που αφορά την έννοια της επενδυτικής βαθμίδας, η οποία ήταν και το επιστέγασμα και το κερασάκι της τούρτας της εφαρμοσμένης πολιτικής της τρέχουσας κυβερνήσεως. Η έννοια της επενδυτικής βαθμίδας, η ανάκτηση αυτής, αφορά ουσιαστικά την υποτιθέμενη αναβάθμιση της πιστοληπτικής ικανότητας του ελληνικού δημοσίου, όταν αυτό βγαίνει και δανείζεται στις διεθνείς αγορές. Η πιστοληπτική ικανότητα του ελληνικού δημοσίου αξιολογείται κυρίως από τρεις διεθνούς οίκους, τη Fitch, Moody's και Standard & Poor's, και συνεπικουρικά και από άλλα πρακτορεία όπως είναι το Bloomberg κλπ. Οι οποίες εταιρείες αυτές αξιολογούν κάποιες βασικές παραμέτρους που έχουν να κάνουν με τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους σε σχέση με τη βασική διάρθρωση και υποδομή της ελληνικής κρατικής οντότητας, τις αναπτυξιακές προοπτικές και μια σειρά άλλων κριτηρίων, όπου ουσιαστικά η σταθμισμένη αξιολόγηση αυτών επιφέρει την τελική αξιολόγηση της χώρας, και αυτή θεωρητικά έχει αναβαθμιστεί και έχει αναβαθμιστεί παρά το γεγονός ότι το δημόσιο ελληνικό χρέος κινείται στο ηλικιώδες ύψος των 410 ως 420 δισεκατομμυρίων ευρώ, συνιστά το 160-170% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος της Ελλάδος, τη στιγμή που ο μέσος όρος των ευρωπαϊκών χωρών είναι στο 90% από χώρα σε χώρα. Πρακτικά σημαίνει ότι ο Έλληνας φέρει διπλάσιο δανειακό φόρτο σε σχέση με τον συμπολίτη του Ευρωπαίο, και πρακτικά αυτό σημαίνει βέβαια και διπλάσιο κόστος εξυπηρέτησης του δημοσίου του χρέους, το οποίο ουσιαστικά το επομίζεται είτε δια της ενσωμάτωσης στην περικοπή μισθών, συντάξεων και δημοσίων επενδύσεων, ή το βλέπει στην καθημερινότητά του ουσιαστικά με την διαρκή υποτίμηση και πληθωρισμό ο οποίος επικρατεί στην πραγματική οικονομία. Τώρα, τα βασικά ζητήματα τα οποία ανακύπτουν είναι τα εξής. Θα πρέπει να εναρμονιστεί η έννοια της επενδυτικής αναβάθμισης με την αναβάθμιση ουσιαστικά της πραγματικής αγοράς σε επίπεδο ρευστότητας. Η ρευστότητα των ελληνικών οικοκυριών είναι σε τραγική κατάσταση. Τα 2-3 εκατομμύρια ελληνικά νοικοκυριά αυτή τη στιγμή βρίσκονται στα όρια της φτώχειας και εξακολουθούν να παραμένουν. Η έννοια και κάποιες προσπάθειες που καταβάλλονται αναβάθμισης των μισθών που καταβάλει το ελληνικό δημόσιο και ο ιδιωτικός τομέας είναι τέτοιες, οι οποίες είναι μικρότερες από την ουσιαστικά αύξηση των τιμών του καλαθιού της νοικοκυράς που έχει επέλθει την τελευταία διετία, η οποία υπερβαίνει το 30-40%. Ως εκ τούτου, μια αναβάθμιση των μισθών της τάξης των 10-15% έχει ένα αλγεβρικό αποτέλεσμα της 25% μείωσης της αγοραστικής δύναμης του ελληνικού νοικοκυριού. Συνεπικουρούμενη αυτή η κατάσταση από την τρομερή δανειακή επιβάρυνση των υπερχρεωμένων νοικοκυριών, τα οποία ο τοκισμός των παλαιών τους δανείων είναι επαχθής, με όρους ομιχλώδεις και σκοτεινούς και με διαθέσεις κατάσχεσης ουσιαστικά της περιουσίας του Έλληνα, και σε συνδυασμό με την ελαχιστοποίηση της ρευστότητας στην πραγματική οικονομία δημιουργούν μια ασφυκτική κατάσταση, της οποίας το μόνο διέξοδο στο τέλος θα είναι να ενθαρρυνθεί η διακράτηση ρευστότητας εκτός του αναξιόπιστου ελληνικού τραπεζικού συστήματος, το οποίο έχει αποδειχθεί αναξιόπιστο τα τελευταία 20 χρόνια, τόσο επί της αρχής του όταν δάνειζε ακράτως τον οποιοδήποτε ήθελε να ευνοήσει για πολιτικούς λόγους, όσο και στην παρούσα την κατάσταση, το οποίο ουσιαστικά έχει απολέσει πλήρως τον έλεγχο των μετοχικών κεφαλαίων και έχει εκχωρήσει τα δικαιώματα των δανείων σε funds και services ειδικού σκοπού, οι οποίοι είναι αγνώστου διαμονής και προελεύσεως, οι οποίοι χρησιμοποιούν μεθοδεύσεις μαφίας προκειμένου να επιτύχουν την κατάσχεση της περιουσίας του Έλληνα. Αυτή είναι μια εκρηκτική κατάσταση, η οποία
δεν απεικονίζεται στην επενδυτική βαθμίδα η οποία διαφημίζεται τόσο από την κυβέρνηση, δεν έχει να κάνει καμία ουσιαστικά θετική επίδραση στην πραγματική συναλλακτική κατάσταση του Έλληνα, η οποία παραμένει δραματική. Το μέγεθος, αν θέλετε, της πιστοληπτικής συρρίκνωσης απεικονίζεται κυρίως στις αναλύσεις του Τηρεσία, όπου η πλειοψηφία των Ελλήνων έχουν πλέον δυσμενή στοιχεία, είτε ως πρωτοφυλέτες ή ως εγγυητές δανείων και πιστωτικών μέσων, πράγμα που καθιστά την περαιτέρω χρηματοδότησή τους, ουσιαστικά και την εκκίνηση και διεύρυνση του ελληνικού τραπεζικού συστήματος, συστημικά αδύνατη. Άρα, η λύση στην συγκεκριμένη περίπτωση είναι η αναδιαμόρφωση των πιστοληπτικών κριτηρίων του ιδιώτη, των νοικοκυριών και η διοχέτευση της πραγματικής ρευστότητας σε επενδύσεις αναπτυξιακές, πραγματικού χαρακτήρα, όπως ήταν όταν είχαμε πετύχει την ανάπτυξη του ελληνικού χρηματιστηρίου το 1999 μέχρι το 2004. Μαθητευόμενοι μάγοι οι οποίοι επέφεραν την οικονομική καταστροφή της Ελλάδος, όπως ήταν ο Γεώργιος Παπανδρέου και λοιποί μαθητευόμενοι μάγοι που τον διαδέχτηκαν, δεν έχουν θέση πλέον στην ελληνική οικονομία και πολλό δε μάλλον δεν έχουν θέση και οι λεγόμενοι window dressers, δηλαδή αυτοί που ωρεοποιούν πλασματικώς οικονομικές καταστάσεις τραπεζών και οικονομιών προκειμένου να πετύχουν τεχνητώς είτε την κατά φαντασία αύξηση μετοχικών κεφαλαίων, είτε την αναβάθμιση της πιστοληπτικής ικανότητας, η οποία δεν ανταποκρίνεται στην πραγματική οικονομία. Ευχαριστώ.